Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς είναι δυνατόν να κάνω τα ψώνια του σούπερ μάρκετ μέσα σε 5 λεπτά. Αρχικά ανοίγω τον browser και γράφω booka.gr και βρίσκομαι στην αρχική σελίδα. Για να καταφέρω να κάνω τα ψώνια μου μέσα σε 5 λεπτά θα πρέπει να είμαι εγγεγραμμένος χρήστης του site. Η δεύτερη καρτέλα του μενού είναι τα στοιχεία σας, η σύνδεση. Εάν δεν είμαι χρήστης του site και θέλω να κάνω τώρα την εγγραφή, πατάω εγγραφή. Συμπληρώνω τα πεδία, εγγραφή και έτσι είμαι χρήστης του site. Εγώ επειδή χρησιμοποιώ το Booka συχνά είμαι χρήστης και θα κάνω τη σύνδεσή μου. Τελευταία καρτέλα του μενού του site είναι τα αγαπημένα, η λίστα με τα αγαπημένα μου. Εδώ έχω βάλει οτιδήποτε χρησιμοποιώ συνέχεια, οτιδήποτε δηλαδή υπάρχει στα ντουλάπια της κουζίνας μου ή γενικότερα στο σπίτι μου. Θέλω να προσθέσω και άλλα προϊόντα. Θέλω για παράδειγμα να βάλω γάλα και τυρί. Πληκτρολογώ στην αναζήτηση προϊόντων γάλα με κεφαλαία και ελληνικά γράμματα. Επιλέγω το προϊόν που θέλω και πατάω αγαπημένα. Έτσι το συγκεκριμένο προϊόν έχει προσθεθεί στη λίστα με τα αγαπημένα μου και μένει σταθερό. Όποτε κάνω σύνδεση στο site ως εγγεγραμμένος χρήστης θα το βλέπω. Επίσης θέλω να βάλω τυρί, οπότε πληκτρολογώ τυρί. Και βλέπω τη σελίδα με όλα τα τυριά που διαθέτουμε. Έχω επιλέξει και έχω βάλει το συγκεκριμένο στα αγαπημένα μου, οπότε πάω τώρα να δω τη λίστα με τα αγαπημένα μου προϊόντα. Και κάθε φορά που μου λείπει κάτι από αυτά πατάω αγορά, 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 αγορά και συνεχίζω στο καλάθι για να ολοκληρώσω την παραγγελία μου. Βλέπω το σύνολο, ελέγχω τις ποσότητες, τις διορθώνω ή διαγράφω κάποιο προϊόν. Αν έχω κάποιο κουπόνι το βάζω εδώ πέρα, συνεχίζω στο ταμείο